Είμαι ο Red Dragon, είμαι ο Γιώργος Ιωάννης Σταθόπουλος. Όλοι ξέρουνε ποιος είμαι εγώ. Εγώ είμαι όλους. Εγώ είμαι ο αρχηγός του αρχηγών. Master of all masters senseis. Εγώ ήμουν όμως μαλάκα. Εγώ είμαι ο sex king. I'm a fucking sex god. I'm every woman's fucking desire. And we fuck you all today. Πάντα ο Λευτέρης είναι στο δίκαιο. Εντάξει, είναι ο κολλήτος μου που ήρθε, αλλά ήταν όλα με συμφώνηση. Είμαι ο Νικόλας Βάρδος Ζακηθυρός, είμαι καλλιτέχνης, είμαι streamer, είμαι πολλά βασικά. Έχω πολύ λαό, πολύ μάζα. Μας βγάλανε αμαία. Άμα είμαστε εμείς αμαία, φαντάζομαι τι δεν έχουν από τα αμαία. Πολύ νοημοσύνη έχουμε, ψυχαγωγία, έβλεπε που και που περιπέτεια, πολλά. Δράση. Ήτανε τύπου σαν έργο. Αμαία. Αμαία δεν ήτανε. Ούτε αυτό ήταν αμαία. Δεν υπήρχε ποτέ παιδί που ήρθε αμαία σε κάποιο από τα live. Ή αμαία. Απλά ήταν λίγο πιο σέρηση νοημοσύνης. Δεν είχε πολύ μυαλό. Δεν ήταν δηλαδή. Αμαία δεν μπορεί να μιλήσει, δεν μπορεί να περπατήσει. Όχι. Κανένα δεν μεταγίνω γιατί ήταν μέσα στη δουλειά μου. Από αυτό γίναμε πολύ διάσημοι. Είναι σαν ηθοποιός. Υποκρίνομαι. Και σε αυτό το κανάλι που λέτε εσείς έχουν έρθει πολλές διασημότητες. Πέρα από μένα και το σπίτι. Μετανιώνεις εσύ κάποιο από όλα αυτά που συνέβησαν στα live ή όχι? Όχι. Κανένα δεν μεταγίνω γιατί ήταν μέσα στη δουλειά μου. Από αυτό γίναμε πολύ διάσημοι. Πάμε λίγο να τσαμπουκαλευτούμε. Ένα πέρα πολύ. Και αυτοί πρέπει να το πληρώσουν με τη θεία δίκη. Είναι οι κακοί άνθρωποι που λέγανε «Α, είσαι αμαία, είσαι ατάλλαντος, είσαι αφώνος». Η θεία δίκη θα τους συμμορήσω εγώ τώρα. I am Cash. I am who I am. Ήμουνα στο Hollywood. Ξέρω Jackie Chan, ξέρω Jet Li, ξέρω Jacques Mondane, ξέρω 50 Cent, ξέρω Run DMC, ξέρω πολλά άτομα, φίλε. Εντάξει, Will Smith, κατάλαβες? Ωραία. Τρελό σεξ. Μπορεί ή μπορεί όχι. Εγώ δεν ξέρω. Εγώ θέλω ένα κοριτσάκι και ένα αγοράκι να φαίνεται σαν εσένα. Είσαι πένα, είσαι θεά σε μένα, είσαι σε μένα η ζωή. Έλενα, γαμώ την Παναγία που σε έκανε. Όχι, δεν γελάω και θέλω τιμώρησέ τους. Τιμώρησέ τους που να πάρει ευχή. Τιμώρησέ τους. Τιμώρησέ τους. Θέλω να συγχωρήσεις. Εσείς πάτε κάτω και εγώ πάω πάνω. Εμένα μουνόπανα θα με συγκρίνετε να λέτε λόγο και κούρκουλο, μπάρκουλη στα νιάτα του και εκεί με κακάσκημους όπως είστε εσείς. Σου άσκημε. Σου γάμισε την κόμενα χτες. Εσένα σου γάμισε την κόμενα. Κοίτα ματάρες, μελιά μάτια, μαλάκα κακάσκημε. Κοίτα χείλη, κακάσκημε. Κοίτα. Να μαλάκα, να βγει πιτσοτάκι κακάσκημε. Πού κολλάει αυτό η μαλάκα με το σπίτι σου! Το δικό μου. Μαλάκα! Το δικό μου το σπίτι. Πού κολλάει αυτό που λες! Μαλάκα! Το ξέρεις ότι η ζωή μου είναι σαν το Οδυσσέα και την Πενελόπη, μαλάκα. Το ξέρεις. Να σου κάτι. Πάρε πού στην καλό την κουτάλα σου! Θα σε γαμίσω ρε πούστη! Θα σε γαμίσω ρε μαλάκα! Μουνάπανα, είμαι ο Spider-Man. Και όποιος να κάνει μαλακία θα στο σπίτι του
και να του κάνω γεμάτο ιστό από αράχνη. Τι γαμίσατε βρε σκουπίδια. Γιώργος ο Ιωάννης Εθόπουλος. Σε πάω στο Δαφνέα, ρε φίλε. Θέλεις να πάμε? Θα σε βάλω. Θέλεις να πάμε? Θα σε πάω, εγώ θέλω. Πάμε. Αύριο πρωί. Πάμε στη Δαφνέα, θα γαμίσουμε όλα. Όχι, θα κάτσε εκεί. Στα χέρια μου, θα Μια-δυο γαμίσω. εβδομάδες, εντάξει. Θα γαμίσω. Θα σε πάω αύριο πρωί. Θα γαμίσω. Τώρα. Ναι. Ναι. Έχω κάνει πολλά παιδιά. Μερικά έχω μετανιώσει και μερικά είμαι παρήφανος, αλλά ξέρεις, όλοι κάνουμε λάθη. Το θέμα είναι να μην το κάνουμε ξανά. Κατάλαβες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μίλα του. Ευχαριστώ. Εγώ έτσι όπως κάνεις. Κοίτα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Πετράν.